Λοιπόν, παιδιά, σπαμάρατε να κάνω κι άλλο GDRP βίντεο καθώς σας αρέσουν πάρα πολύ. Οπότε κάνουμε ένα GDRP βίντεο, αλλά αυτή τη φορά όπως βλέπετε εκεί πέρα είμαι Hitman. Όντως είμαι Hitman, δείτε λίγο. Αυτό εδώ είναι το αμάξι μου. Αυτός είμαι εγώ και είμαι ίδιος ο Hitman. Γιατί πλέον θα παίζουμε το RP του Hitman. Θα είμαι ένας πληρωμένος δολοφόνος. Όσοι έχετε δει την ταινία ή ακόμα το game, αν έχετε παίξει το Hitman, γνωρίζετε. Αυτό ακριβώς θα κάνω και στο παιχνίδι. Θα με πληρώνει, ξέρω εγώ, κάποιος και θα μου λέει: Θέλω μου φέρεις εδώ τον τάδε νεκρό. Τέλος πάντων, θα με πληρώνουν να κάνω τη βρώμικη δουλειά. Να, ας πούμε, τώρα ένας μου λέει: Hitman, έλα εδώ. Postal 7189. Αυτά είναι τα όπλα μου, να σας τα δείξω. Το sniper που πάω πάνω στις ταράτσες. Και αυτό είναι για κοντινές αποστάσεις. Το suppressor. Postal 7181. Ωραία, πάω Postal 7181 γιατί κάποιος με θέλει για δουλειά. Επίσης, το καλό, παιδιά, με το Hitman είναι ότι μπορεί να δει μέσω ενός tablet που έχει. Μισό να σας δείξω. Μέσα από αυτό το tablet μπορώ να δω ποιοι είναι τριγύρω μου. Όσοι έχουν απόσταση από εμένα 100 μέτρα μπορώ να δω που είναι. Δεν μου ξεφεύγει κανένας απολύτως. Λοιπόν, η δράση ξεκινάει. Let's go. Όσοι θέλετε να μάθετε για περισσότερα για rules, Hitman και τέτοια, το info γενικά, ας πούμε, ο Hitman δεν κάνει value of life και τέτοια, μπορείτε να πάτε στο Discord που έχω αφήσει στην περιγραφή του Emerald RP. Λοιπόν, πάω εκεί πέρα να δω αυτός που με θέλει για δουλειά και θα συζητήσουμε και την τιμή. Λοιπόν, με περιμένει εκεί. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Hitman είστε? Παρακαλώ, ναι. Εγώ είμαι ο Χέλμερ Χερέρα και θέλω να σκοτώσει κάποιον. Κάποιον. Θέλω να γίνεις πολύ συγκεκριμένος στον ποιον θέλεις να σκοτώσω. Βένση κριτικός λέγεται. Βένση κριτικός, ψευδόνυμο, για να το δουλεύει στο LS. Περίμενε λίγο να βγάλω το tablet μου από το... Για δες. Ωραία. Θα τα γράφω όλα εδώ. Ωραία. Μου είπες Βένση κριτικός η ταυτότητά του, Βένση το ψευδόνυμο. Ναι, μάλιστα. Δουλεύει στο LS, αλλά αυτή τη στιγμή είναι σε αποστολή και έχει τα ίδια ρούχα με μένα. Τα ίδια ρούχα. Θέλω να μου πεις τι ακριβώς φοράει. Το ίδιο καπέλο με σένα, την ίδια μπαντάνα. Ακριβώς αυτά τα ρούχα που βλέπεις. Μάλιστα. Καπέλο γνωρίζεις αν φοράει? Δεν θυμάμαι, νομίζω φοράει. Εκτός από αυτά τα ρούχα, έχει κάτι άλλο που μπορεί να φορέσει? Δεν φοράει, νομίζω την ίδια τσάντα με μένα, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά δεν σου κόβω και το χέρι μου γι' αυτό. Ωραία. Μπορεί να φοράει και την ίδια. Ζωντανό ή νεκρό? Νεκρό. Ωραία. Κεφάλι δηλαδή θες να φύγει? Ακριβώς. Τώρα γνωρίζεις που είναι ακριβώς? Νομίζω κυκλοφορεί με ένα γκέλικ ασημένιο. Πολύ χρήσιμο αυτό. Ό,τι είναι θα σου γράψω. Αν χρειαστώ καμιά περαιτέρω πληροφορία. Πού συχνάζει συνήθως, που πάει για καφέ, γνωρίζεις? Που πάει για να φάει? Για να φάει πηγαίνει στην πιτσαρία ΕΔΕΜ. Ναι. Για να. Και αράζει στο LS, εκεί δουλεύει κιόλας. Αλλά σου λέω τώρα δεν θα πάει, δεν νομίζω να πάει καθόλου στο LS. Συνήθως. Να τα μας. Κατάλαβες. Τι κάνω, ναι. Ό,τι είναι, σου στέλνω. Για σταμάτα. Ψηλά τα χέρια, ρε. Ψηλά τα χέρια. Εσύ ήσουν το μηχανάκι που έδωσε στο Hitman? Ναι, για να σκοτώσει κάποιον. Ποιον? Από το βεστάδικο, το Invisible. Πρόσχε. Προσπαθήσα να μου σκάσουν το λάστιχο. Είναι έτοιμο να σκάσει. Λοιπόν, τώρα η δουλειά μας ποια είναι? Πρέπει να βρούμε το Βένση λοιπόν και να τον εκτελέσουμε. Εν τω μεταξύ, εκείνη την ώρα το αστείο ποιο είναι? Ότι έκανε και ο Timblis παράλληλα live stream, ενώ εγώ έκανα record. Οπότε μερικά σκηνικά από το live stream του Timblis θα τα χρησιμοποιήσουμε στο βίντεο για να δούμε τις αντιδράσεις και αυτού νου αλλά και του Βένση. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, δεν του ζήτησα τα λεφτά. Κάτσε, άνον. Αφημί 7 10 κάπ. Λοιπόν, του στείλα και να με πληρώσει. Όπως καταλάβατε, έχουμε μια αποστολή. Να εκτελέσουμε το Βένση. Πήραμε ό,τι στοιχεία χρειαζόμασταν. Τώρα το θέμα είναι να τον βρούμε. Νομίζω σε αυτό εκεί το αμάξι ήταν, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά θα πρέπει να βρω μια καλή ταράτσα. Μου στείλε τα 10.000 να τα. Ευχαριστώ, δεν θα αργήσει. Θα τους ψάξουμε τώρα σε όλη την πόλη. Εγώ πληρώθηκα 10.000 ευρώ για να κάνω αυτή τη δουλειά. Οχ. Γκέλικ χρώμιο. Με κυνηγάνε. Έρχομαι κάτω. Ξέρω στο λάστιχα ρε μαλάκα. Δεν μπορούμε, δεν μας έχει ακούσει. Έλα, ξέρω ποιος είναι, εσύ τον έχεις βάλει. Λοιπόν, κοιτάω εδώ ένα-ένα τα άτομα. Εγώ σου είπα κάτι. Σταμάτα. Αυτός είναι. Ρε μαλάκα, δεν έπρεπε να κατέβεις. Οπότε έχουμε και λέμε, παρκάρω εδώ τα αμάξι. Λοιπόν, θα ανέβω εκεί πάνω, από εδώ από τη σκάλα και θα τους παρακολουθήσω. Έχω και κιάλια πάνω μου. Ωραία, ανεβαίνω εδώ. Ωραία. Έχω βρει τέλειο σημείο για το στόχο μου. Τέλειο σημείο. Ήρθε η ώρα. Προειδοποιώ, ο κύριος Βένση είναι στο στόχαστρο, θα πω αυτό. Λοιπόν, ανεβαίνω και πιο πάνω εδώ με parkour. Και τώρα
ρίχνουμε. Τώρα ποιος από τους δύο να είναι? Δεν θέλω να σκοτώσω το λάθος άτομο. Ο πίσω. Μα καλά, άκουσα καλά. Το 52% δεν έχει κάνει ακόμα sub. Τι κάνετε ρε παιδιά, πάμε όλοι ένα sub. Σοβαρευτείτε λίγο, σοβαρευτείτε λίγο. Όχι, όχι, μέσα είναι. Ωραία, οπότε περιμένουμε κάποιος να κατέβει την πόρτα. Άνον. Όποιος με εμποδίσει θα έχει την ίδια κατάληξη με τον κύριο Βένση. Κίτμαν, τους προειδοποιώ πριν κάνω την οποιαδήποτε κίνηση. Τους έχω στο στόχαστρο και αυτούς με τον ίδιο ρουχισμό, αλλά περιμένουμε τον Βένση κριτικό. Ελπίζω να μην ρίξω στο λάθος άτομο. Έχουμε πάρει 10.000 για αυτή τη δουλειά, είναι η πρώτη μας δουλειά. Στόχισα, στόχισα. Αστόχισα, αλλά δεν ήμουν και σίγουρος. Μάγκε, εγώ ανεβαίνω πάνω επειδή έφαγα σναϊπεριά από το Hitman, να Τι ξέρετε. έκανες? Τώρα. Ναι, και εγώ πριν. Κουνήθηκε τελευταία στιγμή. Κουνήθηκε. Δεν τον έβαλα εγώ ρε μαλάκα, σε κόλλα λίγο. Αφού ρε μαλάκα κατάλαβα, τι νομίζεις ότι είμαι Δεν χθεσινός? τον έβαλα εγώ ρε μαλάκα. Μην νομίζεις ότι είμαι χθεσινός. Τράβα. Μπροστά ήμουν, σε έβλεπα καθυστερημένα. Δεν τον έβαλα εγώ. Έδωσα 10 χιλιάρικα για να πληρώσω να σκοτώσει έναν από τους κοιτάς του Σιναλόα που είναι. Αφού δεν ξέρεις καν πληροφορίες για αυτούς. Τους είπα ρε μαλάκα, επειδή είχαν πάρει τέτοιο και δεν ήρθαν στην ομοιρία ρε μαλάκα. Δεν είναι καν συναλό αυτός. Είναι. Δεν με νοιάζει, το βεστάδικό μου το έχουν όμως. Έλα, αφού ξέρω ότι έχεις κάνει την πουτανιά, σκοτώσει σήμερα. Δεν είπα για σένα. Αφού ρε μα. Πάμε στοίχημα, τι είπες για μένα. Άρε πουτάνα. Δεν τον πήρα εγώ ρε μαλάκα. Σου γαμώ και το χτό σου. Πέρασα μπροστά σου. Ήσουν με το μηχανάκι, φεύγεις και ξαφνικά εμφανίζεις πίσω με το ίδιο μηχανάκι. βρίζεις, Και ρε μου λες, μαλάκα. μην Βαλάτι. μιλάς. Και μου λες, έλα σε πάρω μαλάκα. Και το κατάλαβα Ωραία, κατευθείαν. κατέβα κάτω Τράβα τώρα. σου. Κατέβα Τράβα. κάτω. Και εσύ στο τράβα όλοι. Μαλάκες. Hitman θέλω συνάντηση, 100 χιλιάρικα. Πού τον είναι? Αυτός να είναι, αυτός πρέπει να είναι. Το ρισκάρω να του ρίξω. Παπ. Ναι! Αυτός ήταν! Αυτός ήταν! Αυτός ήταν! Τον έφαγε! Γράφει το λέει! Τον έγραφε! Μαλάκα, ναι. πού είναι? Άνον, αποστολή, εξετελέστη, Hitman. Εν τω μεταξύ κάνει live ο Timblis και θα σου το δείξω και από τη μεριά του Timblis. Λοιπόν, τώρα πρέπει να φύγουμε γρήγορα, να κοιτάξω μία με τα κιάλια τελευταία τι συμβαίνει εκεί πέρα. Νάτος φαίνεται! Κι άλλον. Ρίξτε του ρε! Ω, κάτσε γιατί μου ρίχνουνε. Μου ρίχνουν. Έλα μετά κι άλλα κουνήσου. Κατεβαίνω γρήγορα. Γρήγορα κατεβαίνουμε από εδώ. Παρκούρ. Γρήγορα γιατί θα. Εγώ μόνο αυτόν ήθελα. Τα καταφέραμε. Πάμε όλοι like. Εγγραφή φυσικά όσοι είστε καινούργοι. Και πείτε μου κάτω στα σχόλια αν γουστάρετε. Γενικά τη σειρά με το Hitman. Να με πληρώνει ο κόσμος και να πηγαίνω και να σας δείχνω πώς κάνω αυτό το roleplay τέλος πάντων. Θα περάσω και μία γύρα από εκεί με το αμάξι. Θα δω τι συμβαίνει. Να το πτώματο. Hitman, θέλω συνάντηση για δουλειά, μου λέει. Ξαφνικά τώρα όλοι θέλουν συνάντηση για δουλειά. Θα βγάλουμε πολλά λεφτά. Όσο καιρό τώρα είναι 5-6 μέρες που κάνω το Hitman, έχω βγάλει πάρα πολλά λεφτά. Επίσης να πω ότι κάνω καθημερινά στριμάκια με Hitman RP. Όποτε πάρετε ειδοποίηση να μπείτε γιατί παίζονται φοβερά lives. Πώς με βάρεις? Εσύ βάρεσες ρε. Ναι ρε φίλε, αδερφέ δεν το θέλω τον άλλον, θέλω που κοπάτεις χωρίς Έτυχες το λόγο. maximum. Ή θα μου δώσεις αποζημίωση 10.000 ευρώ ή θα σου σκοτώσω, διάλεξε. Τι δε, εντάξει έλα, θες 1000. 5.000. Έλα το 1000. Ωραία, σε λίγο θα σε dead. Νεκρός. Έμεινε πάλι το μπουρδέλο. Όχι. Τον έφαγα μάγκες, μάλακα πόσο καλός είμαι. Λοιπόν, αυτό ήταν παιδιά το βιντεάκι για σήμερα. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να δείτε κι άλλο τέτοιο RP με Hitman Job. Και κάντε subscribe για να μην χάνετε κανένα βιντεάκι αλλά και κανένα live stream. Γιατί κάνουμε πολλά αυτόν τον καιρό. Να μπαίνετε να βλέπω να γίνεται χαμός. Τέλος πάντων τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye μάγκες. Bye!